Γεια σας, είμαι η Βοητσίδη Μαρία, είμαι στο 8ο εξάμηνο και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα από τα πιο εντυπωσιακά έντομα που ζουν στην Ευρώπη, τον μεγάλο νυχτοπάτη ή Σατούρνια πύρη. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη νυχτοπεταλούδα της Ευρώπης, με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και πολύ ενδιαφέρον κύκλο ζωής. Πάμε να το γνωρίσουμε. Σατούρνια πύρη είναι το επιστημονικό του όνομα και ανήκει στην οικογένεια Σατουρνιdae. Το κοινό του όνομα, μεγάλος νυχτοπάτης, αναφέρεται στο τεράστιο άνοιγμα των φτερών του και στο γεγονός ότι είναι νυκτόβιος. Τα φτερά του έχουν σχέδια που μοιάζουν με μάτια, τα οποία χρησιμοποιεί για να τρομάζει τους θηρευτές του, όπως βλέπουμε και στην δεξιά εικόνα. Είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά έντομα που μπορεί κανείς να συναντήσει στη φύση. Ο κύκλος ζωής του μεγάλου νυχτοπάτη ξεκινά από τα αυγά που γεννά το θηλυκό, συνήθως πάνω σε φύλλα δέντρου. Από τα αυγά βγαίνουν κάμπιες που περνούν από πολλά στάδια ανάπτυξης, αλλάζουν δέρμα και μεγαλώνουν πολύ γρήγορα. Όταν είναι έτοιμες, φτιάχνουν ένα κουκούλι από μετάξι και μετατρέπονται σε χρυσαλίδες. Μέσα στο κουκούλι μεταμορφώνονται και όταν έρθει η ώρα, βγαίνουν ως ενήλικες πεταλούδες. Πάμε στη διάρκεια ζωής. Η διάρκεια ζωής του εξαρτάται από το Πάμε στη διάρκεια ζωής. Η διάρκεια ζωής του εξαρτάται από το στάδιο. Η κάμπια ζει για μερικές εβδομάδες, τρεφόμενη συνεχώς για να αναπτυχθεί. Η χρυσαλίδα παραμένει σε νάρκη για αρκετούς μήνες και συνήθως περνάει τον χειμώνα έτσι. Όταν βγει από το κουκούλι, η ενήλικη πεταλούδα ζει μόνο 5 με 10 μέρες. Σε αυτό το διάστημα πρέπει να βρει σύντροφο και να αναπαραχθεί. Πάμε στο μέγεθος. Το χαρακτηριστικό που τον κάνει να ξεχωρίζει είναι το μέγεθος. Το άνοιγμα των φτερών του φτάνει τα 15 έως και 18 εκατοστά, δηλαδή είναι σχεδόν ως ένα χέρι ανθρώπου. Λόγω του μεγέθους του και του ιδιαίτερου χρώματος των φτερών, είναι εύκολο να τον ξεχωρίσουμε από άλλες πεταλούδες. Στη διατροφή του, λοιπόν, η κάμπια του Σατούρνια πύρη είναι πολύ λέμαργη. Τρέφεται με φύλλα από διάφορα δέντρα, όπως αχλαδιές, μυλιές, καρυδιές και άλλα καρποφόρα. Το ενήλικο έντομο όμως δεν τρέφεται καθόλου γιατί δεν έχει αναπτυγμένο στόμα. Όλη του η ενέργεια προέρχεται από τα αποθέματα που έχει αποθηκεύσει από όταν ήταν κάμπια. Συνεχίζουμε με τους εχθρούς του. Στη φύση ο μεγάλος νυχτοπάτης έχει αρκετούς εχθρούς. Πολλά πουλιά τον κυνηγούν, ειδικά όταν είναι κάμπια ή χρυσαλίδα. Οι νυχτερίδες τον κυνηγούν τη νύχτα, ενώ και κάποια είδη σφικών επιτίθενται στα αυγά ή στις κάμπιες. Επίσης, η ανθρώπινη δραστηριότητα, όπως η καταστροφή των δασών και η ρύπανση, μειώνει το φυσικό του περιβάλλον. Μπορούμε να συναντήσουμε τον μεγάλο νυχτοπάτη σε διάφορα φυσικά περιβάλλοντα. Ζει σε δάση, σε ημιορεινές και ορεινές περιοχές, αλλά και σε κήπους και αγρούς, ειδικά αν υπάρχουν οποροφόρα δέντρα. Τον βρίσκουμε κυρίως σε χώρες της Νότιας Ευρώπης,
όπως σε εμάς στην Ελλάδα, στην Ιταλία και στην Ισπανία. Εμφανίζεται την Άνοιξη, όταν οι συνθήκες είναι κατάλληλες για την αναπαραγωγή. Παρόλο που είναι πολύ μεγάλος και εντυπωσιακός, ο Σατούρνια Πύρη είναι εντελώς ακίνδυνος για τον άνθρωπο. Δεν έχει δηλητήριο, δεν τσιμπάει και δεν προκαλεί αλλεργίες. Μπορείτε να τον δείτε από κοντά, χωρίς κανέναν φόβο. Απλώς το πιο σημαντικό είναι να μην τον ενοχλούμε, γιατί έχει λίγες ημέρες ζωής. Και στην οικολογική σημασία, ο μεγάλος νυχτοπάτης είναι σημαντικός για την ισορροπία της φύσης. Αποτελεί τροφά για πολλά είδη και με αυτόν τον τρόπο συμμετέχει στην τροφική αλυσίδα. Επίσης η παρουσία του δείχνει ότι το περιβάλλον είναι καθαρό και υγιές. Τέλος, είναι ένας μικρός πρεσβευτής της βιοποικιλότητας που πρέπει να προστατεύσουμε. Αυτή ήταν η παρουσίασή μου για το Σατούρνια Πύρη ή τον Μεγάλο Νυχτοπάτη. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.